Κάθε χρόνο πληθαίνουμε. Κάθε χρόνο μαθαίνετε περισσότερο και κάθε χρόνο αρχίζετε να γίνεται ιδέα η σύνταξη. Όπως το λες, είναι πολύ δύσκολο. Σε όλη την Ελλάδα θέλει πολύ αγώνα. Βέβαια, δεν μπορεί να το κάνεις. Τολμονικά. Το κατάφερες, γεια σου. Είσαι ήρωας. Πάντως, εγώ σας ευχαριστώ που ερχόστε. Γιατί εδώ δεν έχουμε κανένα κέρδος κανένας. Κανένας δεν έχει οικονομικό όφελος. Είναι όλοι, πληρώνουμε όλοι για να μαζευτούμε και τέτοια. Στη Φρουρά ήμουνα με διοικητή τον Πηλιχό και το Συριόπουλο οδηγό του διοικητή. Ο Ηλίας. Είμαι ο Λοχίας ο Τριούδης, τέταρτη μερία. Είχα εγώ το Σακαρτσάτο Κωνσταντίνο. Από πού είσαι? Από Γιάννητσά, Νομοπέλης. Νομοπέλης, μπράβο, μπράβο. Σου άρεσε, ήσαν ωραία στη Φρουρά. Πέρασες καλά. Αναμνήσεις υπέροχες. Έτσι, μπράβο. Απέκτησα πολλούς φίλους. Εδώ... Πάνω απ' όλα η φιλία και μάλιστα η υποστανέλα, τίποτε άλλο. Όλα τα άλλα ήταν λαμπρά. Και εύχομαι σε όλα τα παιδιά, τα νέα, να προτιμήσουν τη Φρουρά. Είναι ένα σώμα πολύ σωστό. Πήγαμε και στο Νιου Ιόρκ, κάναμε και παράλαση 17 Μαΐου το 1971. Για να ξέρετε όχι. Στην Πέμπτη Λεωφόρο. Δεν θυμάμαι. Η καλύτερη μου ζωή που έχω περάσει ήταν στην Προεδρική Φρουρά. Με όλους τους φίλους που βλέπω σήμερα και συγκινούμε κάθε χρόνο που συναντιόμαστε. Μικρούς και μεγάλους. Ειδικά οι σειρές οι δικές μου και οι επόμενοι που ήρθανε, τους είχα κάνει λίγο, ξέρω εγώ, τη ζωή καψώνη, αλλά ήταν από αγάπη. Αυτός ήταν ο φίλος μας ο Δημήτρης ο Ψωμιάδης. Έχει Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Από τη Θεσσαλονικιός. Πιο δυνατή φωνή στο τάγμα μας. Εδώ ευκαιρία να δώσουμε τα χαιρετίσματα στον σημερινό μας στρατηγό, τον Διονύση Τσιρικούνη, που ήταν τότε λοχαγός και ήταν ο νούμερο 1 αξιωματικός που έχουμε συναντήσει. Τώρα είναι απόστρατος. Τώρα είναι απόστρατος, αλλά μας αγαπάει τόσο πολύ που δεν υπάρχει και έχει στείλει ήδη σήμερα να διαβαστεί τον φίλος να το διαβάσει. Λοιπόν, και του χρόνου με υγεία. Να βρεθούμε πάλι και του χρόνου. Ο κύριος Γιάννης, από πού είσαι και πώς... Πόσο υπερέτησε? 62-63. Υπερέτησε στο 62-63? Ναι. Πώς ήταν? Γιάννης Παπαδημητρίου. Από πού είσαι? Από Άργος, Πελοπόννησο. Από Άργος, από Πελοπόννησο. Πέρασες καλά, πώς ήταν? Πολύ ωραία. Μπράβο, ωραία. Τι θυμάσαι? Μια ανάπτυξη παλιά, καμιά ανάπτυξη. Πολλά. Πες κάτι έτσι. Όλα ωραία, τίποτα δεν μπορούμε. Λέγομαι Αγγελάκης Ευνοήλ, είμαι από τα Χανιά, από τα Λευκά τα Όρη και εδώ περνάμε πολύ καλά και δεν με βάζει ο κόσμος αν δεν έρθω εδώ πέρα. Δεν με βάζουν τα Λευκά Όρη, δεν με βάζουν από καμία συγκέντρωση. Παίρνω τα βουνά και έρχομαι εδώ. Με τα πόδια έρχομαι, από την Κρήτη. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι 57η ΕΣΟ, λέγομαι Καζατζίδης Νικόλαος, είμαι από το Κιλκής και όταν ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο που μας συγκέντρωσε όλους εδώ και όταν είμαι εδώ μένω στη Σουηδία.
Και όταν είμαι στην Ελλάδα μαθαίνω ότι γίνεται ένα τέτοιο, πάντοτε βρίσκομαι. Δεν υπάρχει φορά που ήμαν εδώ και δεν ήρθα. Και τώρα 29 του μηνός, 9 του μηνός του Αρνού φεύγω. Για πού πάτε? Για Σουηδία. Θα πάτε πάλι στη Σουηδία. Για 4 μήνες και μετά θα έρθω. Αλλά όποτε είσαι εδώ δεν χάνεις συγκέντρωση. Δεν χάνω καμιά φορά. Και ευχαριστώ πολύ τον πρόεδρό μας. Αυτό πρέπει να τον κάνουν πρωθυπουργό, όχι που τον έχουμε πρόεδρο, πρωθυπουργό. Ο καλύτερος άνθρωπος είναι. Ευχαριστούμε πολύ. Για να συγκεντρώνεις τόσους τσολιάδες είναι μεγάλη υπόθεση, δεν είναι λίγο. Έχουμε κάνει αγώνα, για αυτή την περίπτωση έχουμε κάνει μεγάλον αγώνα. Το ξέρω, εγώ το αναγνωρίζω. Δεν είναι εύκολο πράγμα να μαζέψεις από όλη την Ελλάδα τους τσολιάδες. Δεν είναι, αυτό είναι γεγονός. Το πιο δύσκολο πράγμα είναι. Και μπράβο του και χίλια ευχαριστώ, το λέω και το μίλησα και πιο νωρίς το συνάντησα και το μίλησα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λέγομαι Ιάκωβος Απέργης, υπηρέτησα την εποχή 69-70-71 στη Φρουρά. Ήμουνα λοχείας, έκανα και χρέη επιλογία. Όλα τα παιδιά μετά από 35-36 χρόνια που συναντηθήκαμε, για πρώτη φορά νιώσαμε χαρά, ευτυχία, αγάπη, γιατί είμαστε όλοι μία οικογένεια. Η μονάδα, είμαστε όλοι ενωμένα σαν αδέλφια και είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι όλοι δηλαδή. Δεν υπήρχε πρόβλημα δηλαδή. Και οι αξιωματικοί μας φερνόταν πολύ εντάξει και εμείς. Είχαμε και τα αστέρια του ποδοσφαίρου, τον κύριο Φίλη Απόστολο, τον Βλάχο, τον Γιώργο, και μας τιμούσαν με τη στολή τους και με την επαγγελματική τους καριέρα στην ομάδα. Ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού ήταν ο διοικητής μας και ο Πηλιχός, και νιώθαμε, μια που είμαι και Παναθηναϊκός, με μεγάλη ευχαρίστηση. Εγώ είμαι από την Τίνο και τώρα σε κάθε συνάντηση είμαι παρόν εδώ με όλα τα παιδιά. Ευχαριστώ. Ονομάζομαι Δημήτρης Πολυζωίδης. Είμαι από το Σκαμνό Φιότητος. Υπηρέτησα στην Προεδρική Φρουρά από Αύγουστο του 1982 έως Αύγουστο του 1983. Υπήρξα απλός εύζων και θα σας περιγράψω ένα αστείο περιστατικό που συνέβηκε σε μία επίσημη αλλαγή που έκανα με το ζευγάρι μου και ήταν μήνα Μάιο. Ήταν ηλιόλουστη ημέρα, πάρα πολλοί επισκέπτες και επειδή εγώ έχω πρόβλημα με τον ήλιο, πάντα είχα τα μάτια μου κλειστά. Σε κάποια στιγμή λοιπόν έρχεται ο παρατηρητής και επειδή ήμουν δείκτης μου λέει βήματα και ανοίγω το ένα μάτι για να δω που βρίσκεται ο άλλος ο τσολιάς να ξεκινήσουμε τα βήματα. Οπότε μέσα στη γενική ησυχία ακούγεται ένα ψευδό παιδάκι να λέει «Μαμά, μαμά, τρέχθε, ο τσολιάς ξύπνηθε». Περιττώ να σας πω ότι ξεσπάσαν όλοι σε γέλια και μέχρι να τελειώσουν τα βήματα γελούσαμε κι εμείς και ευτυχώς για μας δεν φάγαμε κάποια ποινή. Από το Πήλιο είμαι, από τον Άγιο Γιώργιο. Από τον Άγιο Γιώργιο. Περέτησα 62-64. 62-64, μάλιστα. Με τον Γιάννη είμαστε κοντά στην Ιερημυρία. Με τον Γιάννη του Παπαδημητρίου. Βέβαια, η υπολογία σου Γιάννης και εγώ απλώς τότε. Μάλιστα. Πώς ήταν τότε η Φρουρά? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Είχαμε πειθαρχία, αλλά είμαστε άψογοι. Ναι. Παρελάσεις ωραίες, όχι σε και αυτές που παρελάσεις τώρα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Τώρα δεν παρελάβω. Τι μία ώρα παρέλαση. Δείκτης ήμουνα. 4 ώρες είχε σταματήσει το αίμα. 4 ώρες δείκτης. Αν περνούσαν. Πήγανε και φράξανε σαν να είμαστε πρόβατα και γίδια. Σωστά. Μην το κάνεις καθόλου ρε. Δεν φύγει καθόλου. Φύγει. Απαράτησε ένα και φύγει. Τι παρέλαση είναι αυτή δηλαδή? Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Τώρα φοβάσαι. Φοβάσαι. Η σύζυγος
Το Τζολιά, σας εσύνεψε το ύψος, το πόη και τη λεβεδιά, Η σύζυγος, το Τζολιά, σας εσύνεψε το ύψος, το πόη και τη λεβεδιά, Ναι. Όλα αυτά. Είναι η δουλειά σου τώρα αυτή. Δεν γλιτώνει. Μετά τι γίνεται, ναι. Σωστά. Δεν γλιτώνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γίνεσαι, ναι. Ναι, δικό μας είναι. Θα βγάλουμε DVD με αυτό. Ευχαριστούμε. Βγάλουμε ένα DVD να το έχουμε. Να είστε καλά. Υπάρχει ένα τραγούδι που λέει «Φωτογραφίες δείχνει σαν στάρ του σινεμά». Έχουμε γίνει ψώνια από τότε. Θα τις δείξουμε τις φωτογραφίες. Για βγάλε video και δείχνε στην κάμερα. Στα ανέβζωνα. Μία-μία. Εδώ και τώρα. Πάμε πρώτα. Και τι σειρά ήσουνα? Πώς σε λένε? 70... Πώς σε λένε? Ανατόλης Παντελής. 91 σειρά. Απολύθηκα καλοκαίρι του 71. Με το φίλο μου τον Σεργιόπουλο. Ήμασταν μαζί, τον θυμάμαι πολύ καλά. Μερικά άτομα δεν μπορώ να τα θυμάσαι όλα. Εδώ πέρα έχουν περάσει τα χρόνια. Είναι 63 χρονών τώρα. Είμαστε μαζί, κάπου πρέπει να έχουμε μια φωτογραφία. Δεν έχουμε μαζί. Εδώ είμαι μόνος μου. Εδώ είσαι μόνος. Είμαι εγώ το ψώνιο. Εδώ είναι αλφαμίτης εδώ. Ναι. Λοιπόν, αυτά είναι η συνέντευξη, τελείωσε. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον Παντελή για το μεγάλο αγώνα που έχει κάνει για το σύλλογο. Βάζει τον Παντελή τον Παλάφα, τον Παντελή τον Ξίστρο, τον Βασίλη τον Κουκουβάους και άλλους πάρα πολλούς που έχουν κάνει μεγάλο αγώνα για να γίνονται αυτές οι συγκεντρώσεις. Ευχαριστώ όλους που έρχονται. Εγώ ήμουν 91 γάμα, σειρά, 91 γάμα, σειρά ήμουνα 96. 91 σειρά, 69 γάμα. 69 γάμα. Υπηρέτησα από τις 14 Απριλίου του 1970 μέχρι τις 8 Νοεμβρίου του 1971 μέσα στη Φρουρά. 18,5 μήνες. Λοιπόν, να μιλήσουν και τα παιδιά. Να πάρω σκητάλη τώρα, γιατί είμαι πιο μπροστά από αυτό. Εγώ είμαι ο Γιάννης ο Σουριόπουλος. Υπηρέτησα το 68-71. 29 μήνες φαντάρος έκανα, γιατί είχα και κάποια φυλακή. Αλλά δόξα τω Θεώ πέρασα καλά. Ήμουνα οδηγός στον διοικητή και είχα κάποιες πέρασα καλά δηλαδή. Αλλά δεν ξεχνάω ποτέ τη Φρουρά και ούτε θα την ξεχάσω ποτέ. Και δεν θα ξεχάσω όλα τα παιδιά που υπηρετήσαμε και τα παιδιά που συναντάω τώρα. Αυτούς τους ωραίους ανθρώπους, τους ωραίους τους στανελοφόρους που τιμάνε την πατρίδα φορώντας τη φουστανέλα. Δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα. Το πιο ιερό για τους Έλληνες είναι η φουστανέλα και το ράσο. Έτσι. Πέστε τα εσείς τώρα. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Παντελής ο Παλάφας, 118 σειρά, 75 ΕΣΟ. Είμαι από την Περαία Θεσσαλονίκης. Υπηρέτησα το διάστημα 1976-78, 18 μήνες μέσα στη Φρουρά. Ήμουνα πολύ ευχαριστημένος, είχαμε αποκτήσει αρκετούς φίλους εκεί μέσα και είναι κάτι που μας έμεινε όλο ένα σημάδι στη ζωή μας. Και χαιρόμαστε ακόμη περισσότερο τώρα που βρισκόμαστε στις συναντήσεις. Εγώ βέβαια προσωπικά προσπαθώ όσο μπορώ να βοηθήσω και το Σύλλογο και τον Πρόεδρο, έχουμε μεγάλη συνεργασία, γιατί αυτό μας έχει ανεβάσει πάρα πολύ ψυχολογικά. Είμαστε εδώ και 2 χρόνια βέβαια, 3 χρόνια σε συναντήσεις που έρχομαι και πιστεύω όσο μπορούμε ακόμη θα ερχόμαστε. Και θα το κρατήσουμε και θα το συνεχίσουμε οι καινούργοι. Είμαι ο Διαμάντης ο Φίλιππος, υπηρέτησα σαν λοχείας στην Φλωρά από το Δεκέμβριο του 1975 μέχρι τον Αύγουστο του 1977. Περάσαμε καλά. Γεια σας, είμαι ο Πετρόπουλος ο Κώστας από την Καρδίτσα, 111 σειρά. Υπηρέτησα και εγώ σαν εύζωνος στην Προεδρική Φρουρά. Καλά περάσαμε, πολύ ωραία. Βρισκόμαστε εδώ σε κάθε εκδήλωση με τα παιδιά και άλλα αυτά. Σας ευχαριστώ.
Να δω μόνο που καθόσετε για να σας αποδείξω. Αυτό είναι πόσο. Και κάποιες καταστάσεις. Αυτό είναι ένα... Δεν μας πήρε, δεν μας έπρεπε. Έβαλε να πίσω το μάτι. Δεν ξέρω εγώ πώς θα είναι. Μιχάλη. Ναι, ναι. Εδώ πέστε μέσα. Ναι, γι' αυτό ζήτησα. Ξέρουμε που βρίσκεσαι. Για κάτσε λιγάκι, έλα πιο κοντά Κωστή. Έλα. Γύρισα εδώ να μας πάρει ο Φακός, περίμενε αρχηγέ μου. Έλα εδώ με τον Κωστή μου, πάρε από απέναντι σε παρακαλώ. Τώρα κόφτω. Δεν θα βγάλουμε φωτογραφίες μετά, εδώ θα βγάλουμε. Μετά θα μας βγάλουμε. Μας βγάλεις και με τη Σοφία. Εγώ δεν μπορώ να σας... Πρώτη φορά ήρθε με το 80. Πού είναι? Χάσαμε. Αχιλέζαμε το πρόεδρο. Μας κάνει ένα group plan. Ο φωτογράφος. Ανάφερε, πέστε ονόματα. Gentleman. Όλη η Ελλάδα. Αλλά η πάντα είναι πάρα πολύ. Δεν μπορούσα να το βρω σε βγάλει και τα μόνος του. Σαν τον Αγγλικό που σε δεν γύρισε όλο τον κόσμο, έτσι μεγάλη Ο πρόεδρος λέει. Μόνο έχει την ομιλία. Να πάει και ομιλία. Να δώσουμε πολλά χαιρετίσματα από την Κρήτη στον Βόλο και να ευχηθούμε και του χρόνου με υγεία να ξανασυναντηθούμε πάλι. Να είστε καλά. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για τη συμμετοχή σας στη συγκέντρωση αυτή που έχουμε σήμερα, την ένατη συγκέντρωσή μας.
Πρωτού πω στο λόγο μου, θα μου επιτρέψετε, και ότι είμαι πρόεδρος, να κάνω ό,τι θέλω. Να σας πω κάτι. Για όσους δεν με ξέρετε, λέγομαι Ανδρέας Κακαλέτρης, έχω γεννηθεί στο Άνω Κουρτέσι νομού Ηλίας, έχω γεννηθεί στις 29 Νοεμβρίου του 1948. Είμαι γραμμένος στο 49, γι' αυτό πήγα με την άλλη σειρά. Θέλω να σας πω ότι σαν τις 8 του Νοέμβρη το 2002 μπήκα στο νοσοκομείο και χειρουργήθηκα για bypass. Όλος εκτάκτος. Είχε προγραμματιστεί η πρώτη μας συγκέντρωση. Όταν εξύπνησα από την άρκωση και ξύπνησα, είπα έζησα. Την πρώτη δουλειά που έκανα όταν ξύπνησα, φώναξα τη σύζυγό μου να με ειδεί, να ειδεί ότι ζω. Τη δεύτερη φορά που ήρθε μέσα να με ειδεί, της λέω η συγκέντρωση θα γίνει. 2 μέρες στην εντατική και της είπα η συγκέντρωση θα γίνει. Θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Ότι σήμερα κλείνω με τη σύζυγό μου 38 χρόνια γάμου. Την ευχαριστώ για ό,τι μου είχε χαρίσει. 2 γιους και 1 κόρη. Λέει ψέματα, δεν είναι από το μάτζι. Είσαι από το μάτζι ή όχι? 2 γιους και 1